Όταν θες την πόλη και το βασιλιά. Γεια σας πλάσματα του YouTube, τι κάνετε, πως είστε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Αν δεν είστε καλά, ελπίζω να γίνετε σύντομα πάρα πολύ καλά. Και αν είστε πάρα πολύ καλά, ελπίζω να είστε συνέχεια πάρα πολύ καλά. Είμαι ο Άγγελος, είστε εσείς. Και ρε παιδί μου, για να πούμε λίγο στα αρχικά, έχω χάσει γύρω στα 15 κιλά. Ωραία, και νομίζω φαίνεται, γιατί αποφάσισα να ξυρίσω το μαλλί μου. Τώρα, ήταν αυτή μια κακή απόφαση? Μπορεί. Θα δείξει. Επίσης, σχολέ κάμερας, μην το σχολιάσουμε αυτό, ρε παιδί μας. Θα κάνουμε λίγη υπομονή, λογικά θα φτιάξει κάποτε. Ναι, ήταν μια κακή επιλογή αυτή, όπως έλεγα πιο μπροστά. Λογικά ναι. Θα δείξει. Εντάξει, θα ζήσουμε με αυτό τώρα. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Λογικά κάποια στιγμή θα ξανά έχω μαλλιά. Μπορεί και όχι. Δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά, όσο με βλέπετε μεταξύ από την οθόνη, δεν έχω κάμερα. Γράφω με την κάμερα του κινητού. Την έχω συνδέσει με τον υπολογιστή. Οπότε βλέπω από τον υπολογιστή τι γράφω. Έτσι όπως είναι η μάπα μου, ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή, ξέρεις τι μου θυμίζω? Μου θυμίζω εκείνον τον σαμουράι, τον Ιάπωνα, που ξέρεις, γύρω έχει το μαλλί, πίσω έχει την κοτσίδα προς τα πάνω και εδώ πέρα είναι τελείως ξυρισμένο το κεφάλι και κάνει, ξέρεις, τα βιντεάκια που ξυρίζεται. Και κάθε φορά που ξεκινάει ένα βιντεάκι στην αρχή, απλά έχει μια βεντούζα και κάνει βουζα. Και αυτό το βιντεάκι, και για κάποιο λόγο μου θυμίζει αυτό. Τι συμβαίνει? Ωραία, ναι, παρόλα αυτά, ρε παιδί μου, τι έλεγα, ναι, κάνω αυτό το βίντεο με αφορμή το ότι πριν λίγο, ρε παιδί μου, έψαχνα λίγο τα παλιά μου βιντεάκια και έβλεπα διάφορα παλιά βιντεάκια, είτε που ανέβασα, είτε που δεν ανέβασα, είτε που ανέβασα σε κάποιο παλιότερο κανάλι που έχασα τους κωδικούς, οπότε δεν μπορώ να πω πλέον. Ναι. Και είδα, ρε παιδί μου, τυχαία το βίντεο που είχα ανεβάσει πριν 3 χρόνια σε αυτό το κανάλι με την Μουτίδου, για ένα βιντεάκι που είχε ανεβάσει Μουτίδου κωμικό σχετικά με τους ομοφυλόφιλους άντρες. Και για αρχικά έχω αλλάξει πάρα πολύ από τότε. Και φατσικά, ρε παιδί μου, και τέτοια. Το μόνο που έχει μείνει είναι το προγούλι εδώ πέρα. Εντάξει, κάποια πράγματα είναι αναλύοντα στον χρόνο. Είναι το προγούλι το δικό μου και η Ακρόπολη. Με τη διαφορά ότι, εντάξει, εμένα, ας πούμε, δεν ήρθε να με κλέψει ο Έλγιν. Και ναι, έβλεπα αυτό το βιντεάκι, ρε παιδί μου, και συνειδητοποίησα ότι 3 χρόνια μετά, όχι απλά δεν άλλαξε η γνώμη μου, αλλά συμφωνώ ακόμα παραπάνω με αυτά που έλεγα τότε. Για παράδειγμα, ότι η κωμωδία βασίζεται στα άκρα, ότι παίρνεις ένα πράγμα, ρε παιδί μου, και το φτάνεις στα άκρα, το ξεφτιλίζεις. Όπως έδειχνα για παράδειγμα τότε, καπνίζουν όλοι οι φίλοι μου. Δεν καπνίζουν όλοι οι φίλοι μου, καπνίζει ένας φίλος μου. Τώρα η υπερβολή θα είναι να πω ότι καπνίζει ένας φίλος μου, γιατί καπνίζουν όλοι οι φίλοι μου. Ότι δεν καπνίζει ένας φίλος μου, γιατί καπνίζουν όλοι οι φίλοι μου και εγώ μαζί. Εγώ προσπαθώ να το κόψω, βέβαια. Ναι, παρόλα αυτά, ναι, εξακολουθώ να θεωρώ ότι η κωμωδία είναι κάτι που βασίζεται στα άκρα. Παίρνεις είτε σοβαρά είτε γελία θέματα και τα τραβάς, ρε παιδί μου, κατά κάποιο τρόπο για να βγει το κωμικό του στοιχείο. Γιατί τα πάντα μπορούν να γίνουν κωμωδία, από το πιο ηλίθιο πράγμα μέχρι και το πιο άσχημο πράγμα που είναι ο θάνατος. Όλα μπορούν να γίνουν κωμωδία, παιδιά, αρκεί να έχουμε ανοιχτά μυαλά ως κοινό, έτσι, να είμαστε ανοιχτόμυαλοι και να μπορούμε να δεχτούμε τη σάτυρα. Έτσι, τον σαρκασμό αλλά και τον αυτοσαρκασμό. Γιατί όπως δεν μπορείς, για παράδειγμα, να είσαι αστυνομικός χωρίς να ακολουθάς τον νόμο, ας πούμε, αυτό είναι ένα ακραίο παράδειγμα κωμωδίες. Όλοι οι αστυνόμοι ακολουθάνε τον νόμο. Κανένας. Εντάξει, σχεδόν κανένας. Έτσι, δεν μπορείς να είσαι κωμικός, δεν μπορείς να είσαι σαρκαστικός, ρε παιδί μου, με τον κόσμο χωρίς να αυτοσαρκάζεσαι. Δεν μπορείς να κάνεις πλάκα με τον κόσμο χωρίς να κάνεις πλάκα για τον ίδιο τον εαυτό. Και χωρίς να μπορείς να δεχτείς πλάκα για τον εαυτό σου, έτσι.
Και το παράδειγμα που είχα δώσει τότε με το stand-up comedy εννοείται πως ισχύει. Λέω ας πούμε ότι όλοι γελάνε όταν ο κωμικός πιάνει κάποιον από τον κοινό και τον κοροϊδεύει εντός εισαγωγικών, αλλά άμα πιάσει αυτούς εν τέλει δεν θα τους φαίνεται και τόσο αστείο. Εμένα όσο αστείο μου φαίνεται το να πιάσει το δίπλα μου ο κωμικός, μου φαίνεται 2 φορές πιο αστείο να πιάσει εμένα. Μου φαίνεται υπερβολικά αστείο αυτό. Έτσι. Και ως κωμικός, ρε παιδί μου, δεν έχει αλλάξει ιδιαίτερα η άποψή μου από τότε. Αλλά είναι θέμα κόμπλεξ από τη μία, που τώρα ως πιο μεγάλος άνθρωπος, έχουν περάσει και 3 χρόνια, μπορώ να το κατανοήσω λίγο καλύτερα από που πηγάζει αυτό το σύμπλεγμα, έτσι. Γιατί ναι, οι ομοφυλόφιλοι, γενικά η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, αλλά και οι ομοφυλόφιλοι. Ας πούμε για τους ομοφυλόφιλους είναι μια ας πούμε κατηγορία ανθρώπων, δεν είναι ότι είναι μια διαφορετική κατηγορία ανθρώπων, εννοείται. Αλλά για χάρη της συζήτησης, ρε παιδί μου, είναι μια κατηγορία ανθρώπων η οποία δεν έχει περάσει εύκολα και εξακολουθεί να μην περνάει εύκολα. Ναι, σίγουρα τα πράγματα είναι καλύτερα από ό,τι ήταν 3 χρόνια πριν. Και μπορώ να καταλάβω ίσως έτσι από πού πηγάζει όλη αυτή η άμυνα και η μη δεκτικότητα. Δεν ξέρω αν υπάρχει λέξη γι' αυτό. Η μη δεκτικότητα, δηλαδή πολύ δύσκολα θα δεχτείς ένα αστείο, ξέρω εγώ, για τους ομοφυλόφιλους. Εντάξει, απ' την άλλη εξαρτάται και από το ποιος κάνει αυτό το αστείο, έτσι. Άλλο να κάνει, ας πάρουμε για παράδειγμα τον Ανατολίτη, άλλο να κάνει ένα αστείο για τους ομοφυλόφιλους ο Ανατολίτης, ο Στέλιος, που όλοι τον ξέρουμε, όλοι τον αγαπάμε, όλοι ξέρουμε, ρε παιδί μου, τι άνθρωπος είναι και τι σκοπό έχουν τα αστεία του, και άλλο να κάνει αστεία για τους ομοφυλόφιλους ένας random τύπος. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και μιλώντας για τη Μουτίδου, ρε παιδί μου, ξέρουμε ποια είναι η Μουτίδου, ξέρουμε ότι υποστηρίζει αυτή την ομάδα ανθρώπων. Απλά αυτό δεν εξακολουθώ να μην μπορώ να καταλάβω γιατί δέχτηκε τόση επίθεση το συγκεκριμένο βίντεο. Να σου πούμε, νωρίτερα είχε πιάσει και τις γυναίκες, είχε πιάσει και την τρανσκοινότητα, που αν το πάμε, ρε παιδί μου, συγκριτικά, η τρανς κοινότητα είναι μια κοινότητα που έχει περάσει και ακόμα περνάει πολύ πιο δύσκολα από την γκέι κοινότητα, έτσι. Αλλά ας πούμε αυτή η κοινότητα, η τρανς κοινότητα, δεν επιτέθηκε στη Μουτίδου, οπότε εκεί πέρα δεν ξέρω τι πήγε λάθος. Αλήθεια δεν ξέρω, και το βίντεο έχω να το δω από τότε, είναι αλήθεια, έχω να το δω 3 χρόνια το βίντεο της Μουτίδου, αλλά σε κάποια φάση θα το δω. Απλά αυτό, ρε παιδιά, η κωμωδία είναι για όλους. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε, όλα τα αστεία χωράνε στην κωμωδία, έτσι. Και εννοείται και εμείς πάνω στη σκηνή. Είπε ο Άγγελος τώρα, ρε παιδί μου, έκανε μια παράσταση σε ένα φεστιβάλ ένα καλοκαίρι στη Δράμα, είναι κωμικός ο Άγγελος. Εντάξει. Αλλά εντάξει, ας μιλήσουμε έτσι, ρε παιδί μου, θεωρώντας ότι είμαι κωμικός με μια παράσταση. Τέλος πάντων, ασχολούμαι με την κωμωδία, οπότε είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον είμαι κωμικός. Και θα έλεγα αυτό που ήθελα, άμα δεν ξεχνούσα τι ήθελα να πω. Ωραία, θυμήθηκα. Αλλά ναι, το λέω και εγώ ως κωμικός, ρε παιδί μου, και μπορώ να το καταλάβω. Υπάρχει χώρος για όλα τα αστεία. Έτσι, πολλές φορές μπορεί να κάνουμε βαριά αστεία, πολλές φορές μπορεί να κάνουμε πολύ dark αστεία, όπως είχε πει ο Ανατολίτης, για παράδειγμα, ένα αστείο για το θάνατο στην τελευταία του παράσταση. Όχι στην κανονική δουλειά, στο Happy. Λέει, μιλάει, ρε παιδί μου, αγωνίζει με το παιδάκι. Λέει, αγάπη μου, σου πήρα σκύλο. Γιατί, ξέρω εγώ, μαμά, θα καταλάβει σε 15 χρόνια. Που λέει ουσιαστικά ότι ο σκύλος θα πεθάνει. Και θα καταλάβει το παιδί τι είναι η απώλεια, τι είναι ο θάνατος, έτσι, πολύ βαρύ αστείο. Αλλά ναι, πρέπει να σημειωθεί και το τι κάνει ο κάθε κωμικός, ρε παιδί μου. Ναι, θα κάνουμε και αστεία για τους ομοφυλόφιλους, θα κάνουμε και αστεία για τους straight, θα κάνουμε και αστεία για το θάνατο, και θα κάνουμε και αστεία, ρε παιδί μου, για αυτές τις κοινωνικές ομάδες, που αυτές τις ομάδες στηρίζουμε. Έστω και μέσω αυτών των αστείων, ρε παιδί μου, τις στηρίζουμε αυτές τις ομάδες.
Οπότε αυτό πρέπει να καταλάβει ο καθένας το πού αποσκοπεί το κάθε αστείο. Έτσι, γιατί όπως είπα ρε παιδί μου και σε εκείνο το βίντεο, κάθομαι εγώ να γράψω 3 μέρες, να γράψω ένα κείμενο ρε παιδί μου παίρνει 3 μέρες για ένα πάρα πολύ μικρό βίντεο. Αντίστοιχα ρε παιδί μου ο ίδιος αναλογικά κόπος για μια παράσταση. Μισό λεπτό. Τι έκανα 2 ώρα το βράδυ, ξύπνησαν οι γείτονες, πάνε πού πάνε. Νυχτερή, η πόλη τους χρειάζεται. Έτσι, οπότε αυτό είναι το κάθε αστείο ρε παιδί μου έχει το σκοπό του. Ναι, εννοείται δεν είναι όλα τα αστεία πετυχημένα, δεν είναι όλα τα αστεία ποιοτικά, έτσι, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι όταν μιλάμε για κωμωδία πρέπει να υπάρχει και μια κάποια ποιότητα. Για παράδειγμα, εγώ δεν μπορώ να πω ότι τα αστεία μου είναι τόσο ποιοτικά του, όχι ακόμα, γιατί είμαι στην αρχή, είναι η αρχή ακόμα. Έτσι, έκανα την πρώτη μου παράσταση, ρε παιδί μου, είπα μερικά αστεία, είδα ποια πήγανε καλά, ποια πέθαναν. Και ρε παιδί μου, όσο βλέπεις, μαθαίνεις και προχωράς. Βλέπεις άλλους κωμικούς, παρατηρείς το δικό του στυλ, το δικό του τρόπο, βρίσκεις κάτι δικό σου. Που ναι, μπορεί να έχει στοιχεία από άλλους κωμικούς. Επίσης δεν είναι κακό να έχει το δικό σου στυλ στοιχεία από άλλους κωμικούς. Έτσι. Για παράδειγμα, εγώ ρε παιδί μου στην πρώτη μου παράσταση, που ό,τι πρωτότυπο την ονόμασα η πρώτη μου φορά και hashtag όντως η πρώτη φορά πονάει, γιατί ρε παιδί μου ήταν το κοινό ήταν νεκρό σε ένα αρκετά μεγάλος μέρος της παράστασης. Παρ' όλα αυτά μπορείς να καταλάβεις γιατί ήταν ρε παιδί μου, ξέρεις, το περιβάλλον περίεργο, ήταν η πρώτη φορά που βλέπανε κάτι τέτοιο και εμένα ήταν η πρώτη μου φορά πάνω στη σκηνή και είχα χεστεί επάνω μου. Εντάξει, δηλαδή ξεκάθαρα είχα χεστεί επάνω μου. Δηλαδή θυμάμαι ανεβαίνω στη σκηνή. Πριν ανέβω στη σκηνή, ρε παιδί μου, όσο ήμασταν από πίσω, ήμουν εγώ με μια φίλη μου και πάμε να τους γάμισουμε, πάμε να τους γάμισουμε, πάμε να τα σπάσουμε όλα, ναι, πάμε να τα σπάσουμε όλα. Και ανεβαίνω στη σκηνή και πατάω 45 κεφαλικά και 4 εμφράγματα. Οπότε εκεί που ανεβαίνω γεμάτος αυτοπεποίθηση και σιγουριά, παίρνω το μικρόφωνο πάνω από καλησπέρα και παίρνω το μικρόφωνο και λέω καλησπέρα. Κατάλαβες, οπότε ήταν όλη αυτή η φάση. Αλλά ήταν πετυχημένη παράσταση, πήγε καλά αυτή τη μία φορά που την παρουσίασα. Και ξέρεις ότι πήγε καλά ρε παιδί μου, ανάλογα με τα χειροκροτήματα. Συνήθως όταν γράφεις μια παράσταση τη γράφεις σε 5 λεπτά και μετά τα ενώνεις μαζί και βγαίνει παράσταση. Και είναι κανονικά κάθε 5 λεπτό ή 10 λεπτό, εξαρτάται το πώς έχεις χωρίσει το κάθε part της παράστασης, δεν θυμάμαι τη σωστή λέξη τώρα. Είναι χειροκρότημα. Στα σημεία που ήξερα ότι θα πρέπει να χειροκροτήσανε. Στα σημεία που ήμουν σίγουρος ότι θα γελάσανε. Οπότε μπορείς να πεις ότι ήταν μια αρκετά καλή παράσταση. Ήταν η πρώτη παράσταση. Και σε αυτή την παράσταση είχα αστεία για την οικογένειά μου, είχα αστεία για μένα, είχα αστεία για όλα. Και αυτό. Και παιδιά, άμα έχω μια συμβουλή να δώσω πάνω σε όλο αυτό το κομμάτι, όχι συγκεκριμένα το κομμάτι του stand-up. Αυτό μας έλειπε τώρα με την εμπειρία ενός κειμένου και μιας παράστασης, να βγω εγώ και να δίνω συμβουλές. Τι θα κάνετε για να κάνετε stand-up. Ναι, παιδιά, εννοείται, αυτό δεν το κάνω, δεν μπορώ να το κάνω. Όχι ακόμα. Και είμαι αρκετά ανάποδος άνθρωπος. Οι κομικοί, οι περισσότεροι συνήθως οι stand-up comedians ξεκινάνε από 5 λεπτά, 10 λεπτά σε open mics. Εγώ ξεκίνησα με solo παράσταση 1 ώρα. Απλάς. Το οποίο εντάξει, συνήθως δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Συνήθως ξεκινάς αργά. Ξεκινάς όπως είπα από 5 λεπτά, 10 λεπτά open mics, παίζεις με άλλους κωμικούς μαζί. Που αυτό ρε παιδί μου, επειδή μένω στη Δράμα, δεν έχω την ευκαιρία να το κάνω. Έχει open mics στη Θεσσαλονίκη κάποιες φορές, αλλά
δεν είναι εύκολο να πάω στη Θεσσαλονίκη. Οπότε αναγκαστικά ξεκίνησα έτσι. Και έτσι θα συνεχίσει ρε παιδί μου, μέχρι να μου δοθεί και εμένα η ευκαιρία να πάω να έχω αυτή την εμπειρία του open mic, που είναι μια υπέροχη εμπειρία από όσο λένε όσοι έχουν συμμετέχει, και μπορώ να το δω επειδή έχει συμμετάσχει και ένας φίλος μου, ο Δημήτρης ο Κουγιουμτζής. Shout out παιδιά, έχει το Odimation λέγεται το YouTube του, ανεβάζει το cartoon, συμμετέχει και σε fan dubs στο Hello Vabos και το Hasbin Hotel, ελληνική μεταγλώτηση από τους fans ρε παιδί μου, κάνουν πάρα πολύ ωραία δουλειά τα παιδιά, να το τσεκάρετε. Odimations λέγεται το κανάλι, θα το έχω στην περιγραφή ή σε καρτέλα κάπου εδώ πάνω, θα δείξει άμα μπορέσω να θυμηθώ πως βάζω καρτέλες. Αυτό παιδιά, shout out όπως είπα στο Δημήτρη τον Κουγιουμτζή. Υπέροχος, το cartoon είναι υπέροχο, όλες οι δουλειές που κάνουν είναι πάρα πολύ καλές. Και αυτό παιδιά, δηλαδή η συμβουλή που ήθελα να δώσω, μην δειλιάζετε. Αυτό που θέλετε να κάνετε, κάντε το και μη σας νοιάζει. Δεν έχουμε... Η ζωή μας παιδιά δεν είναι ατέλειωτη, στην πραγματικότητα έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Απλά ως άνθρωποι έχουμε την τάση να το ξεχνάμε αυτό το πράγμα και να νομίζουμε ότι θα έχουμε την ευκαιρία κάποια άλλη φορά. Και λέμε όχι τώρα, τώρα ψιλοφοβάμαι και τι θα γίνει, και τελικά δεν το κάνουμε ποτέ. Μην δειλιάζετε. Κάνε αυτό που θες να κάνεις. Μπες στην μπάντα που θέλεις να μπεις και τραγούδα. Φτιάξε τη δικιά σου μπάντα. Γράψε τη δικιά σου παράσταση. Γράψε το δικό σου βιβλίο. Ξεκίνα ζωγραφική. Ξεκίνα την πρέζα. Όχι. Μην ξεκινήσεις την πρέζα. Εντάξει. Εκτός κι αν κάνεις rock μπάντα. Εκεί πέρα το δέχομαι. Όχι. Εντάξει. Και αν πεις, ναι, είναι αυτονόητο το ότι δεν το εννοείς και κάνεις πλάκα. Ναι, να σου πω κάτι. Δεν είναι αυτονόητο. Και γιατί δεν είναι αυτονόητο? Γιατί ως άνθρωποι θεωρούμε αυτονόητο ότι το σαμπουάν δεν είναι κάτι που τρώγεται. Αλλά οι εταιρείες γράφουν στην ετικέτα ότι το σαμπουάν δεν τρώγεται. Οπότε για κάποιον δεν ήταν αυτονόητο. Κάποιος αποφάσισε ότι είναι καλή ιδέα να φάει ούλτρεξ. Μετά τι έγινε, πέθανε? Όχι, εντάξει, μετά μιλούσε και έβγαζε μπουρμπουλήθρες, ξέρω εγώ. Εκεί μπορεί να πάει αυτό. Ναι, όχι παιδιά, δεν... Εντάξει, όπως αυτονόητο είναι ότι δεν θα πάρεις το ενόπνευμα να ανάψεις φωτιά στο κέντρο του σαλονιού σου και να ψήσεις μπριζόλες. Ναι, αλλά για κάποιο λόγο το γράφει πίσω από το ενόπνευμα, το ότι ξέρεις τι, καλό είναι να μην βάλεις φωτιά στο σπίτι σου. Γιατί κάποιος θεώρησε ότι είναι καλή ιδέα να ψήσει μπριζόλες στο σαλόνι του, στο πάτωμα, στο παρκέ. Εντάξει, οπότε δεν υπάρχει το αυτονόητο. Ο ορισμός του αυτονόητο δεν υπάρχει, είναι μια φτιαχτή λέξη. Κάτι που είναι αυτονόητο για μας δεν είναι αυτονόητο για κάποιον άλλον. Τώρα δεν ξέρω γιατί να μην είναι αυτονόητο το ότι αδερφέ, μην πιείς το ούλτρεξ και μην βάλεις φωτιά στο σπίτι σου. Εκτός κι αν είσαι ο Σάββας Κατσίκης, ξέρω εγώ, από τις Σαββατογεριμπέντες, που είδες Survivor, έχεις αμνησία και ήθελες να φτιάξεις ρύζι. Εκεί πέρα το δέχομαι ρε παιδί μου, γιατί δεν μπορώ να σου πω κάτι, εντάξει, γιατί αν είσαι ο Σάββας από τις Σαββατογεννημένες, λογικά δεν θα δεις αυτό το βίντεο. Αλλά... παιδιά, αυτό, μην δειλιάζετε, μην φοβάστε να κάνετε πράγματα. Εν τω μεταξύ, με βλέπω έτσι καράφλα και μου φαίνεται υπερβολικά περίεργο. Αλλά να σου πω κάτι, δεν με χαλάει κιόλας. Εντάξει, δεν μου πηγαίνει τρελά, αλλά δεν με χαλάει κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Και επίσης θα σκέφτομαι να βάλω σκουλαρίκι από εδώ. Επίσης κατάφερα να κόψω τα αυτί μου πριν. Καλά πήγε αυτό. Θα δώσω μου ένα λεπτό να πιω το νερό μου. Τι, κεράσαμε καράφλα εδώ. Πάρ' το. Λάθος χέρι. Δεν γέρασε καλά αυτό.
Ναι, και τώρα θυμάμαι όλα τα αστεία που έχω κάνει στη ζωή μου για τους φαλακρούς καθηγητές μου που έλεγα ότι αυτή η καράφλα δίνει ζωή σε κάποιον άλλον πλανήτη. Ωραία, είμαι ο λόγος που υπάρχει ζωή σε κάποιο πλανήτη αυτή τη στιγμή. Είμαι ένας από αυτούς. Εντάξει, υπάρχει lore, υπάρχει μεγάλο lore. Κάποια στιγμή πρέπει να κάτσω να το εξηγήσω, αλλά δεν θα μπορέσω να κάτσω να το εξηγήσω γιατί είναι δραμινό lore. Είναι με ανθρώπους από τη δράμα ή που υπήρξαν κάποτε στη δράμα, οπότε δεν θα το καταλάβετε κιόλας και δεν μπορώ να πω και ονόματα. Αλλά υπάρχει ένα lore για έναν καθηγητή. Ο οποίος δεν θα πω από ποιο σχολείο είναι. Το μόνο που θα πω είναι ότι δεν είναι από το σχολείο μου, όντως. Ε, αλλά υπήρχε ένα lore, παιδί μου. Έχουμε μερικούς ανθρώπους στη δράμα, έχουμε μερικούς καθηγητές. Λοιπόν, τον έναν καθηγητή γυρνάει συνέχεια με ένα καπέλο και είναι σαν το Άγιο Πνεύμα γιατί είναι πανταχού παρόν. Δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό. Τον έχω πετύχει 4 φορές και τύπου ήμουν καβάλα τις 2 φορές που τον πέτυχα. Είχα πάει για μπάνιο στη θάλασσα. Και μετά τον πέτυχα άλλες 2 φορές πίσω στη δράμα. Ας το πούμε. Πώς θα το πούμε, ας το πούμε. Γιάννη. Ας το πούμε Γιάννη, όπου ο Γιάννης ρε παιδί μου τώρα είναι συνέχεια, είναι παντού για κάποιο λόγο, δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό το πράγμα. Είναι παντού, φοράει συνέχεια ένα καπέλο, όχι ψάθινο. Σαν ψάθινο είναι ρε παιδί μου το καπέλο, φοράει συνέχεια αυτό το καπέλο, τα μαλλιά του είναι έτσι έξαλα εδώ πέρα. Ο καλλιτέχνης είναι ο άνθρωπος. Ναι, είναι καλλιτέχνης, γι' αυτό είναι έτσι τα μαλλιά του. Ναι, υπάρχει το lore για αυτόν, υπάρχει το lore για έναν άλλον που θα το λέμε Τάκη. Δεν το λένε Τάκη, αλλά κανείς δεν ξέρει πώς το λένε, αλλά όλοι το φωνάζουν Τάκη. Υπάρχει το lore για τον άλλον καθηγητή που είναι καραφλός και όλοι αυτοί για κάποιο λόγο έχουν συμφωνήσει ότι θα κατακτήσουν την ανθρωπότητα με κάποιο τρόπο. Είμαι πλέον και εγώ ένας από αυτούς. Σχεδόν. Λείπει το baby oil. Παιδιά, δεν ξέρω πώς το κάνω αυτό το πράγμα. Ναι. Και η πιο ανούσια τέτοια που έχω ανοίξει σε βίντεο. Και να μην ξεχνάτε να πίνετε νερό, παιδιά, πολύ βασικό αυτό. Τώρα θυμήθηκα ένα βιντεάκι που είχα κάνει. Λέω tutorial πώς να πιείτε νερό ή πώς να αναπνέετε. Έκανε κάτι τέτοια. Ξέρεις, φουλ το χαβάλε, εννοείται. Και απλά σκέψου ρε παιδί μου, ένας άνθρωπος τώρα να έχει φτάσει 25 χρονών, ξέρω εγώ, και να μην ξέρει να αναπνέει. Και είναι να στο γράφει στο σχόλιο, κάνε tutorial, δεν ξέρω πώς να αναπνεύσω. Να σου πω κάτι. Μέχρι να κάνω εγώ το βίντεο με το tutorial για το πώς να αναπνεύσει, θα έχει πεθάνει ρε μαλάκα. Εντάξει, μπορεί να το δει κάποιος άλλος που δεν ξέρει πώς να αναπνέει, αλλά ο τυπάς που το ζήτησε θα έχει πεθάνει. Όπως και αυτός που δεν ξέρει να πίνει νερό. Εκτός κι αν ενυδατώνεται ρε παιδί μου, απλά δεν πίνει νερό. Έχει το μπουκάλι από πάνω, έχει βάλει την πεταλούδα τη γιατρική και το έχει κουμπώσει έτσι. Και πίνει έτσι νερό με κάποιο τρόπο. Το οποίο δεν λειτουργεί, παιδιά. Αυτό δεν το κάνουμε αυτό. Εντάξει, καλό θα ήταν να μην συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Αλλά εντάξει, λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Είμαι σε αρκετά καλό mood. Έκανα μια τεράστια αλλαγή σήμερα, την οποία σκεφτόμουν καιρό να την κάνω. Και ενώ μεταξύ εννοείται πως αυτή η αλλαγή έγινε εν μέσω mental breakdown, αλλά fuck it, γιατί όχι. Δηλαδή, εντάξει, καλό είναι. Αν εξαιρέσεις αυτές τη μαλακία εδώ πέρα, που αυτά είναι ψυχοσωματικά από το άγχος. Και το άγχος, γιατί άγχος το εξήγησα στο προηγούμενο επεισόδιο, στο προηγούμενο επεισόδιο του Yapping Session, το δεύτερο επεισόδιο που μιλάω για τις ψυχικές ασθένειες και τις αναπηρίες. Οπότε αυτά είχα να πω, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να περνάτε όσο καλά περνάω εγώ μόνος μου, χωρίς κανέναν λόγο, απλά επειδή με έχει πιάσει βλακεία μου αυτή τη στιγμή. Να έχετε ένα καλό ξημέρωμα, θα πω εγώ, γιατί τώρα είναι 2 η ώρα που το γράφω, που λογικά όταν ανέβει θα είναι 2 και 10. Έχετε ένα καλό ξημέρωμα ή μια καλή μέρα ή ένα καλό μεσημέρι ή ένα καλό απόγευμα ή καλενότσες, δεν ξέρω, όπως είπα. Αν είσαι η Ζήνα, τι κάνεις εδώ πέρα,
δεν είχαν ίντερνετ. Οπότε αυτό. Καλή συνέχεια, πάω να πιω καφέ.